Κεφάλαιο 1. Δεν ήρθα να καταστρέψω τον νόμο. Οι τρεις αποκαλύψεις. Μωυσής, Χριστός, πνευματισμός. Η συμμαχία της επιστήμης και της θρησκείας. Οδηγίες αλφαπιόμικρον τα πνεύματα. Η νέα εποχή. 1. Μην νομίζετε ότι ήρθα να καταστρέψω τον νόμο ή τους προφήτες. Δεν ήρθα να καταστρέψω, αλλά να εκπληρώσω, γιατί σας λέω, μέχρι να παρέλθει ο ουρανός και η γη, ούτε ένα γιώτα ούτε ένας τίτλος δεν θα παρέλθει από τον νόμο, μέχρι να εκπληρωθούν όλα. Ματθαίος, κεφάλαιο 5, στίχοι 17-18. Μωυσής. 2. Υπάρχουν δύο διακριτά μέρη στο Μωσαϊκό νόμο: ο νόμος του Θεού όπως διακηρύχθηκε στο όρο Σινά και ο αστικός ή πειθαρχικός νόμος που θέσπισε ο Μωυσής. Το πρώτο είναι αμετάβλητο. Το άλλο, όντας κατάλληλο για τα έθιμα και τον χαρακτήρα του λαού, τροποποιείται με την πάροδο του χρόνου. Ο νόμος του Θεού διατυπώνεται στις ακόλουθες 10 εντολές. 1. Εγώ είμαι ο Κύριος ο Θεός σου, που σε έβγαλα από τη γη της Αιγύπτου, από τον οίκο της δουλείας. Δεν θα έχεις άλλους θεούς εκτός από μένα. Δεν θα φτιάξεις για τον εαυτό σου γλυπτό είδωλο ή ομοίωμα κανενός από όσα είναι στον ουρανό πάνω, ή όσα είναι στη γη κάτω, ή όσα είναι στο νερό κάτω από τη γη. Δεν θα τα προσκυνήσεις ούτε θα τα λατρέψεις. 2. Δεν θα αναφέρεις το όνομα του Κυρίου του Θεού σου μάταια. 3. Να θυμάσαι την ημέρα του Σαββάτου, για να την αγιάζεις. 4. Τίμα τον πατέρα σου και τη μητέρα σου, για να μακροημερεύσεις πάνω στη γη που σου δίνει ο Κύριος ο Θεός σου. 5. Δεν θα φωνεύσεις. 6. Δεν θα μοιχεύσεις. 7. Δεν θα κλέψεις. 8. Δεν θα ψευδομαρτυρήσεις εναντίον του πλησίον σου. 9. Δεν θα επιθυμήσεις τη γυναίκα του πλησίον σου. 10. Δεν θα επιθυμήσεις το σπίτι του πλησίον σου, ούτε τον δούλο του, ούτε τη δούλη του, ούτε το βόδι του, ούτε οτιδήποτε είναι γειτονά σου. Αυτός ο νόμος είναι για όλες τις εποχές και όλες τις χώρες και γι' αυτό έχει θεϊκό χαρακτήρα. Όλοι οι άλλοι νόμοι θεσπίστηκαν από τον Μωυσή, ο οποίος θεώρησε απαραίτητο να περιορίσει το λαό του μέσω του φόβου λόγω της ταραγμένης και απίθαρχης φύσης του, καθώς και να καταπολεμήσει τις καταχρήσεις και τις προκαταλήψεις που απέκτησε κατά την περίοδο της δουλείας στην Αίγυπτο. Για να δώσει εξουσία στους νόμους του, έπρεπε να τους δώσει θεϊκή προέλευση, όπως έκαναν και άλλοι νομοθέτες των πρωτόγονων λαών. Η εξουσία του ανθρώπου έπρεπε να βασιστεί στην εξουσία του Θεού. Αλλά μόνο η ιδέα ενός τρομερού Θεού μπορούσε να εντυπωσιάσει τους αδαείς λαούς τους, οποίους τα αισθήματα της αληθινής δικαιοσύνης και της ηθικής ήταν ελάχιστα ανεπτυγμένα. Είναι προφανές ότι αυτός που συμπεριέλαβε μεταξύ των εντολών του, δεν θα φωνεύσεις ούτε θα προκαλέσει ζημιά στον πλησίον σου, δεν μπορούσε τότε να αντικρούσει τον εαυτό του καθιστώντας την εξόντωση καθήκον.